Κύριε Καθηγούμενε, Άγιε Γενικέ Αρχιερατικέ, αγαπητοί μου πατέρες και αδελφοί, ιερολογιότατε, ο Θεός είναι ο πλαστουργός της φύσεως. Η φύση είναι ωραιότατη διότι την έπλασε η ωραιότητα του Θεού. Η φύση ηρεμεί και εμπνέει τον άνθρωπο αφού μέσα από το κάλος της τον οδηγεί στην αναζήτηση του δημιουργού της. Η φύση είναι ο οίκος του ανθρώπου, το περιβάλλον μέσα στο οποίο ο ίδιος ο Θεός τον ενέταξε και τον προώρησε να ζήσει. Η φύση έχει πλαστεί από το ταπεινό φρόνημα της αγάπης του Θεού. Γι' αυτό και η ομορφιά της αγγίζει ταπεινά, ήσυχα και ήρεμα την ψυχή του ανθρώπου και δεν συγκρίνεται με τις ομορφιές των καλύτερων παλατιών και κτισμάτων του κόσμου. Άλλωστε, και ο ίδιος ο Υιός και Λόγος του Θεού προτίμησε την ταπεινή ωραιότητα του φυσικού σπηλαίου της γεννήσεως. Έτσι, ο λόγος για τον οίκο της φύσεως, δηλαδή η οικολογία, είναι αυτονόητα και θεολογία, αφού ο λόγος για την φύση είναι και λόγος για τον Θεό. Όποιος μάλιστα σέβεται τη φύση, σέβεται τον ίδιο τον πλάστη της. Η αγάπη για την φύση είναι ανάγκη ψυχής και έχει τις ρίζες της στην προπτωτική κατάσταση του ανθρώπου, όπου όλα τα κτιστά πράγματα, έμψυχα και άψυχα, ήσαν συντεριασμένα με ειρήνη και αρμονία σε συνεχή δοξολογία του Θεού. Γι' αυτό και η Ορθόδοξη Εκκλησία του Χριστού διαπνέεται από τις αρχές του σεβασμού και της προσοχής προς το φυσικό περιβάλλον. Οι δε αληθινοί αναζητητές του Πνεύματος, οι μοναχοί, οι ασκητές και οι ερημίτες κατεξοχήν τίζουν τα μοναστήρια, τις κήτες και τα κελιά τους συντεριαστά σε τόπους εξαιρετικού φυσικού κάλους, ώστε μαζί με όλη τη φύση να υμνολογούν και να δοξολογούν τον Θεό. Εραστές της ησυχίας που οδηγεί στο Θεό οι Άγιοι της Εκκλησίας μας, είχαν καλλιεργήσει και αναπτύξει στον υπέρτατο βαθμό την αγάπη και την ευαισθησία για τον φυσικό κόσμο, αλλά και για το σύμπαν ολόκληρο. Μία τέτοια σύγχρονη οσιακή μορφή υπήρξε και ο Άγιος Πορφύριος ο Καυσοκαλυβίτης, ο οποίος εμπνεόταν από το κάλος της φύσεως και εντρυφούσε πνευματικά μέσα στις ομορφιές της. Αυτήν ένιωθε ως τον φυσικό οίκο του. Γι' αυτό και αμούστακο ακόμα παλικαράκι βρήκε πνευματική καταφυγή στην ασύγκριτη φυσική και πνευματική ωραιότητα του Αγίου Όρους. Κάθε δέντρο, κάθε κλαδί, κάθε φυτό και άνθος, κάθε ζώο και κάθε πτηνό, οι υψηλές κορυφογραμμές και οι βαθιές χαράδρες
τα τρεχούμενα νερά, η πνοή του ανέμου, ο ουρανός και η θάλασσα, τα νέφη, ο ήλιος, το φεγγάρι και τα αστέρια, ολόκληρο το πλανητικό σύστημα αντιχούσαν μέσα του μία μυστική φωνή. Ευλογείτε τον Θεό, δοξολογείτε τον Θεό, όπως ακριβώς είχε νιώσει και ο Άγιος Αμβρόσιος της Όπτινα έναν αιώνα πριν στη Ρωσία. Έτσι, ο καλός μας Άγιος, ερημοπούλη της ησυχίας, απομονώνταν μέσα στο δάσος και μαζί με τα κελαϊδίσματα των αηδονών και τα τιτιβίσματα των άλλων πουλιών και το θρόισμα των φίλων βυθιζόταν στην αδιάλειπτη προσευχή και ανεδίδετο σε συνεχή δοξολογία μαζί με όλη τη φύση. Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας και ως αγαπητά τα σκηνώματά σου, Κύριε. Ο Άγιος Πορφύριος εγνώριζε εξ αποκαλύψεως από τα πλούσια χαρίσματα τα οποία εδόρισε η Θεία Χάρις στους κόπους της μεγάλης ασκήσεώς του, ότι ο Θεός είναι άβρα λεπτή και γι' αυτό αγαπά τους ανθρώπους που τον πλησιάζουν με λεπτότητα, διάκριση, προσοχή και σεβασμό. Σε αυτήν την συχνότητα της διακριτικής αγάπης του Θεού εκινείτο και η προσέγγιση του Αγίου προς όλους και όλα γύρω του, όχι μόνο προς τους συνανθρώπους του, αλλά και προς τα ζώα και τα φυτά ακόμη και προς τα άψυχα πράγματα, αφού όλα είναι ενταγμένα μέσα στο σοφό σχέδιο του Θεού και πλασμένα από το χέρι του μεγάλου καλλιτέχνη του σύμπαντος. Χαρακτηριστικός έλεγε, για να γίνει κάποιος χριστιανός πρέπει να έχει ποιητική ψυχή, πρέπει να γίνει ποιητής. Οι Άγιοι είναι ποιητές. Πόση πράγματι ποιητικότητα υπάρχει στη θέα, στη διδασκαλία, στο έργο του Κυρίου, στη θάλασσα της Τιβεριάδας. Διαβάστε το ψαλτήρι, έλεγε, γλυκαίνει την ψυχή. Ο χριστιανός συνέχιζε, έστω και μόνο να αγαπάει, είναι ποιητής, είναι μέσα στην ποίηση, την αγάπη. Ποιητικές καρδιές την εστερνίζονται, την βάζουν μέσα στην καρδιά τους, την αγκαλιάζουν, την νιώθουν κυριολεκτικά βαθιά. Να εκμεταλλεύεστε τις ωραίες στιγμές. Οι ωραίες στιγμές προδιαθέτουν την ψυχή σε προσευχή, την καθιστούν λεπτή, ευγενική, ποιητική. Ξυπνήστε το πρωί να δείτε τον βασιλιά ήλιο να βγαίνει ολοπόρφυρος από το πέλαγος. Όταν σας ενθουσιάζει ένα ωραίο τοπίο, ένα εκκλησάκι, κάτι ωραίο, να μην μένετε εκεί, να πηγαίνετε πέραν αυτού.
να προχωρείτε σε δοξολογία για όλα τα ωραία, για να ζείτε τελικά μόνον των μόνων ωραίων. Όλα είναι άγια, και η θάλασσα και το μπάνιο και το φαγητό, όλα να τα χαίρεστε. Να χαίρεστε όσα σας περιβάλλουν, όλα μας διδάσκουν, όλα μας πλουτίζουν. Όλα γύρω μας είναι σταλαγματιές της αγάπης του Θεού. Και τα έμψυχα και τα άμψυχα και τα φυτά και τα ζώα και τα πουλιά και η θάλασσα και το ηλιοβασίλεμα και ο έναστρος ουρανός. Οι ομορφιές της φύσεως είναι μικρές αγάπες μέσα από τις οποίες φτάνουμε στην μεγάλη αγάπη, τον Χριστό. Ο Άγιος Πορφύριος εβίωνε με τεταμένες τις σωματικές αισθήσεις του το μεγαλείο της φύσεως και του περιβάλλοντος κόσμου, του περιβάλλοντος κόσμου. Έβλεπε, άκουγε, αντιλαμβανόταν, κατανοούσε και ερμήνευε με τα λάνθαστα αισθητήρια της ψυχής μέσα στην μυστική σιωπή του σύμπαν, του πνεύματος της Θείας Ελάμψεως, τα κρυφά μηνύματα τα οποία εκπέμπονταν και αναδίδονταν από την ύπαρξη και την παρουσία όλων των ζώντων πλασμάτων και συστατικών πραγμάτων της φύσεως και της κτήσεως. Οικολογούσε και θεολογούσε και ξεναγούσε και οδηγούσε με αγάπη και σοφία τις ψυχές των ανθρώπων μέσα στις ομορφιές της κτιστής φύσεως, για να τις βοηθήσει να ειδούν και να γευθούν και να βιώσουν, αδελφοί μου, την ανεξίτηλη πνευματική ωραιότητα του Παραδείσου του Θεού. Αμήν.